κάνει δώρο. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα 210-940-7000. Οι 10 πρώτοι που θα επικοινωνήσετε θα κερδίσετε μια υπέροχη λαμπάδα προσφορά του οίκου Καραβερβέρη. Εκτός όμως από όλες αυτές τις καταπληκτικές χειροποίητες λαμπάδες, υπάρχουν και άλλες εκδηλώσεις και άλλα event. Είναι ωραίο, είναι στυλ. Άποψη. Είναι μεγάλη Τρίτη σήμερα, ό,τι και να γίνει δεν πειράζει. Είναι στυλ, ήταν στυλ όμως. Δεν θέλω να το πω αυτό. Έχουμε το γάμο και τη βάφτιση. Θα τα πούμε ξεχωριστά. Τα οποία γίνονται τώρα μετά το Πάσχα, ξεκινάμε full. Ωραία, για πες μου για τους γάμους τι γίνεται. Παντρεύεται ο κόσμος. Παντρεύεται και θέλει καλές τιμές ο κόσμος. Θέλει πολύ καλές τιμές. Βρίσκει σε εσάς καλές τιμές. Τις καλύτερες. Έχουμε κι εμείς ελιχθεί και προσαρμοστεί με όλες αυτές τις νέες συνθήκες, έτσι ώστε να μπορεί ο κόσμος να κάνει το γάμο του χωρίς να επιβαρύνεται με πάρα πολλά χρήματα. Όλγα, αν παντρεύεται κάποιος άμεσα και δεν έχει κάνει τίποτα για το γάμο του και έρθει σε σένα, τον έχεις έτοιμο σε λίγο χρονικό διάστημα, σε μικρό? Βεβαίως. Χρονικό διάστημα. Βεβαίως. Τα πάντα μπορεί να βρει και αμέσως να οργανωθεί ο γάμος του και να γίνει όπως ακριβώς το θέλει. Άλλωστε, να σου πω κάτι, Μαρία μου, είναι αυτές οι εποχές οι οποίες τα ζευγάρια αποφασίζουν τελευταία στιγμή ότι θα παντρευτούν και τρέχουν τελευταία στιγμή. Η σωστή οργάνωση και ο σωστός επαγγελματισμός τους βοηθάει να κάνουν το γάμο τους σωστά, όπως πρέπει, χωρίς να στεναχωρηθούν, με πάρα πολύ καλές τιμές. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε πολύ κοντά στον κόσμο για να τον βοηθάμε στο να πραγματοποιήσει τα όνειρά του. Δεν γίνεται διαφορετικά, γιατί έτσι και μας πάρουν το όνειρο δεν είναι ωραίο πράγμα. Ξέρεις τι γίνεται? Όλοι οι άνθρωποι, μάλλον όχι, οι κοπέλες κυρίως που παντρεύονται έχουν ονειρευτεί τον γάμο τους συγκεκριμένα, με συγκεκριμένο τρόπο. Δηλαδή εννοώ, θέλω να βάλει τον ηφικό τους, να πάνε στην εκκλησία. Είναι ωραίο να ζήσουν αυτό το παραμύθι όταν είναι και ευτυχισμένες και ερωτευμένες και να μπορείτε να τους χαρίσετε κάποιες στιγμές χαράς χωρίς να ξοδέψουν πολλά χρήματα. Αυτό λέω κι εγώ. Αυτό και αυτό προσπαθώ, γιατί δεν το κοιτάμε μόνο στο να κλείσουμε μερικούς γάμους. Εμείς συνδενόμαστε πολύ με τα ζευγάρια. Πάρα πολύ, και νιώθουμε όλο αυτό το οποίο αντιμετωπίζουν και περνάνε. Και όχι μόνο αυτό. Έχουν τόσους προβληματισμούς και τόσα πολλά έξοδα που πρέπει όλα να τα κάνουν μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Αν λοιπόν δεν αντιληφθείς αυτή την κατάσταση, τότε δεν είσαι κοντά τους. Και εμείς προσπαθούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ είμαστε κοντά τους και τους βοηθάμε και μέσα από την εμπειρία μας και μέσα από την ποικιλία μας και μέσα από τις καλύτερες τιμές να κάνουν ένα γάμο καταπληκτικό, έτσι όπως τον έχουν ονειρευτεί. Λοιπόν, 210-940-7000 τις δώσαμε, τις λαμπάδες, για να πάω στα... Τις δίνετε τώρα? Δίνετε. Ωραία. Να το πω άλλη μια φορά τελευταία αυτό. 210-940-7000. Οι 10 πρώτοι που θα πάρετε τώρα τηλέφωνο θα κερδίσετε από μια πασχαλινή λαμπάδα προσφορά του οίκου Καραβερβέρη και ευχαριστούμε πάρα πολύ την Όλγα μας. Να δώσουμε και τα τηλέφωνα όμως, αν θέλετε να πάρετε περισσότερες πληροφορίες για το γάμο σας, για τη βάφτισή σας, σε πάρα πολύ καλές τιμές, για να εντυπωσιάσετε τους καλεσμένους σας και τους εαυτούς τους. Να νιώσουν ευτυχισμένοι οι ίδιοι. Ευτυχισμένοι, έτσι, σωστά. Λοιπόν, 210-36-33-101, olga@karaververis.com είναι το email. Όχι. Ναι. Το email είναι αυτό. Σωστά. Τα ξέρω εγώ αυτά. Εγώ δεν βλέπω τόσο μακριά, βέβαια. Δεν πειράζει. Σε λίγο δεν θα βλέπω ούτε εγώ. Εγώ τώρα έχω αρχίσει να βλέπω κοντά, μην ανησυχείς. Λοιπόν, 210-36-33-101 και στην Ελευσίνα. Εθνικής Αντιστάσεως 102, Ελευσίνα 210-55-44-995. Πρόσεχε, άμα θες, έρχομαι και σε βοηθάω να σου παρουσιάσουμε. Έλα, όποτε θες. Μακάρι. Μετά το Πάσχα θα έρθει να μιλήσουμε για γάμο και βάφτιση. Ναι, ό,τι θέλει. Έτσι. Την αγαπάμε την Όλγα πάρα πολύ. Και εγώ πάρα πολύ. Να ξέρετε ότι είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος που δεν θα σας κοροϊδέψει ποτέ και αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Είναι ό,τι πει, είναι αυτό. Και ξέρω πόσο πολύ αγαπάει τους ανθρώπους και πόσο πολύ θέλει να τους δώσει χαρά με πολύ χαμηλό κόστος. Και γι' αυτό την εκτιμώ. Ζούμε κι εμείς μέσα από τη χαρά τους. Οι καλοί άνθρωποι στις μέρες μας πανίζουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και η πολύ. Όλγα είναι εξαιρετικό κορίτσι. Γι' αυτό την εκτιμώ. Τι λέμε στο Twitter, μακριά από την κακία φίλη μου και τη ζήλια. Υπάρχει πάρα πολύ. Με έχει πνίξει. Δεν αντέχω άλλο. Σε φιλούμε γλυκά. Καλή Ανάσταση. Καλό Πάσχα. Να περάσει ωραία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και από τους τηλεθεατές που κέρδισαν τη λαμπάδα. Να είναι γούρικοι φέτος. Έτσι, σωστά. Γιατί είμαστε και γουλίδες άνθρωποι. Να μου φιλήσεις όλη την οικογένεια. Ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία στο κοριτσάκι μου που δίνει Πανελλήνιες ένα μήνα. Αχ, ναι, θα της το ξαναπώ εγώ. Μη σε νοιάζει. Φιλάκια πολλά. Πάμε ράδιο